σε τέτοια περίπτωση, αφήνουμε κατά μέρος βέβαια το θέμα που ακούσαμε πιο πριν, θα ερευνηθεί. Βέβαια, σχολιάστε κάτι να το αφήσουμε, να βάλουμε έναν αστερίσκο και να επανέλθουμε στο τέλος. Πολύ ευχαρίστως. Πρόκειται τώρα, αν θέλετε, απλώς πρέπει να πω ότι σίγουρα η διαπλοκή στην Κύπρο είχε πολλά πλοκάμια. Και πρέπει κάποια στιγμή να αποφασίσουμε επιτέλους ότι κράτος, βουλή και λαός οφείλουν να πατάξουν αυτά τα φαινόμενα. Και μιλούμε για τα διαβατήρια. Mm-hmm. Τι πάμε τόσο μακριά και δεν εξετάζουμε το θέμα ότι κηρύχθηκε ένας διζαγματικός νόμος που διορίστηκε από το Υπουργικό Συμβούλιο ο διευθυντής και τρεις βοηθοί του στον τμήμα φόρου εισοδήματος, που είναι το μεγαλύτερο και πιο ευαίσθητο τμήμα από όψεως της πράξης για το κράτος, και όμως την επομένη ημέρα παρατάθηκε η ανύπαρκτη πλέον θητεία για τρεις μήνες από τον Υπουργό, και στη συνέχεια η Βουλή ψήφισε νόμο που παρατείνει αυτή την ανύπαρκτη θητεία. Αυτά τα πράγματα μόνο σε έναν κράτος που δεν μπορεί να λειτουργήσει ως κράτος δικαίου μπορούν να συμβαίνουν. Μάλιστα. Αλλά να επανέλθω εκεί που έλεγα. Πάμε για την Ευρώπη. Ναι. Και για να αφήσω και το συνέχεια στον κύριο Κατσουρίδη. Η Ευρώπη, ναι, από το 2004 που γίναμε μέλος, όφιλε να διαδραματίσει ρόλο, όχι μόνο λέγοντας ότι αναστέλλεται επί του παρόντος το ευρωπαϊκό κεκτημένο για ό,τι αφορά την κατεχόμενη γη. Θα έπρεπε εμείς ήδη, αντί να αποβλέψουμε στην επικοινωνία Ελληνοκυπρίων του Κυπρίου πάνω σε κοινωνική βάση ή πάνω σε βάση αντίληψης πραγμάτων περί την κοσμοθεωρία, ναι, αριστερή-δεξιή, θα έπρεπε να είχαμε συναντήσει τους Τουρκοκύπριους μιλώντας για τις ευκαιρίες και τα δικαιώματα που παρέχει η Ευρώπη σε τόσους λαούς με τόση διαφορετική κουλτούρα, 550-570 εκατομμύρια κόσμου στην Ευρώπη. Η ομπρέλα των δικαιωμάτων που διαμορφώνουν οι αξίες και οι αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης καλύπτει είτε Ελληνοκύπριον είτε Τουρκοκύπριον, αρκεί να είναι Ευρωπαίος πολίτης. Ναι. Κύριε Κατσουρίδη, να επανέλθουμε στις υποθέσεις που λέγαμε προηγουμένως και να προσθέσω ακόμη μία. Τι θα γίνει εάν ο Ερντογάν εκμεταλλευτεί αυτή τη μία εβδομάδα, όπως αυτός θεωρεί, για να κλειδώσει την εκλογή του Τατάρ? Επειδή πιθανότατα θα είναι και το τελευταίο σχολείο, θα το κάνουμε έτσι λίγο πιο μεγάλο και ολοκληρωμένο. Μας αρέσει που αντιλαμβάνεστε την έννοια του χρόνου, ναι, ναι. Κύριε Κατσουρίδη. Το πρώτο που θα πω έτσι λίγο, ίσως σε λίγο αντιπαράθεση με αυτά που είπε ο κύριος Αγγελίδης, είναι ότι η υπόθεση Ευρωπαϊκή Ένωση δυστυχώς έχει διαψεύσει αρκετές προσδοκίες στο λαό μας ως προς το πώς θα μπορούσε να συμπεριφερθεί. Το ίδιο διαψεύσεις προσδοκιών είχαμε και για τη στάση που θα μπορούσαν να έχουν πάρα πολλές χώρες να μας βοηθήσουν στο Κυπριακό κτλ. Και είμαστε μπροστά σε συγκεκριμένα δεδομένα τα οποία οι εκλογές στα κατεχόμενα παίρνουν αυτήν το χαρακτήρα, τουλάχιστον οι λεγόμενες προεδρικές, ότι είναι περισσότερο εκλογές του Κυπριακού. Θεωρώ λίγο μόνο διάσταση την ερμηνεία του να θεωρούμε ότι τα αποτελέσματα συνιστούν μόνο τοποθέτηση εναντί του Κυπριακού. Δεν είναι μόνο αυτό. Όπως έδειξαν τα διακυβεύματα των εκλογών αυτών, είναι ευρύτερα τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη σχέση της τουρκοκυπριακής κοινότητας με την Τουρκία, ζητήματα ταυτότητας, ύπαρξης της ίδιας της τουρκοκυπριακής κοινότητας και προφανώς το Κυπριακό. Θεωρώ ότι και αν αλλάζει και το πολιτικό σκηνικό και τα πολιτικά διακυβεύματα από ένα σημείο. Μα νομίζω ότι έχουν ήδη αλλάξει. Δηλαδή αυτή η σχέση με την Τουρκία δεν ήταν ποτέ τόσο έντονα στο δημόσιο διάλογο. Έχει μπει πάρα πολύ έντονα. Για πρώτη φορά, εν ενεργεία σε εισαγωγικά πρόεδρος ηγέτης της τουρκοκυπριακής κοινότητας λέει ότι δέχεται απειλές για τη ζωή του. Ναι, ήταν σοβαρό. Θεωρώ έτσι σημαντικό το γεγονός ότι οι δύο υποψήφοι που υπερασπίζονται τη λύση νομοσπονδίας έχουν πάρει περίπου το μισό εκλογικό σώμα σε αυτές τις συνθήκες με αυτήν την Τουρκία. Το οποίο, αν το συνδυάσω με το ζήτημα που έχουμε βάλει για τα διακυβεύματα και ειδικά τη σχέση με την Τουρκία, βλέπουμε ότι υπάρχει μια ιστορική εξέλιξη της ψήφου των Τουρκυπρίων που είναι περισσότερο προς την κατεύθυνση της αυτονομίας. Δηλαδή, μακριά από τον σφιχτό εναγκαλισμό με την Άγκυρα, διότι έχει δίκιο σε σημεία που έχει αναφέρει ο κ. Αγγελίδης για το Ταλάτ, αλλά ο εναγκαλισμός με την Άγκυρα 15-20 χρόνια πριν ήταν ακόμα πιο μεγάλος. Ναι. Τώρα βλέπουμε ότι η τουρκοκυπριακή κοινότητα αυτονομείται περισσότερο. Και για να κλείσω με αυτό που με ρωτήσετε, δεν το έχω ξεχάσει. Αυτό που λέτε σε επίπεδο εκλογών, βεβαίως. Όταν θα πάμε σε συνομιλίες, δεν ξέρουμε το θα ναι, γίνει. Κυρίως, η εμπειρία είναι πικρή. Ναι. Το λέω σε επίπεδο εκλογών, το λέω ως μια ευρύτερη πολιτικο-ιδεολογική μετατόπιση και όχι κατά ανάγκη Κυπριακό. Κλείνω με το ότι η στάση της Τουρκίας για μένα είναι λίγο άγνωστο σχή. Ο Ερντογάν έχει χρησιμοποιήσει πάρα πολλά μέτρα και μεθόδους αυτήν την περίοδο για να βοηθήσει τον Τατάρ. Δεν του έχουν βγει ακριβώς όλα αυτά. Αυτήν την εβδομάδα διακινδυνεύει.
στηρίζω επιπλέον με κίνδυνο αν χάσει ο Τατάρ να μου μείνει μια μεγάλη ήττα ή να αφήσω τον Ακεντζή στο τέλος να εκλεγεί. Θα παίξει ρόλο και οι συνεργασίες επίσημες και μη που θα γίνουν. Ήδη γίνονται παρεμβάσεις προς το Ρεπουμπλικανικό Τουρκικό Κόμμα για να μην κινητοποιηθεί ιδιαίτερα υπέρ του Ακεντζή ακόμα και αν πάρουν απόφαση. Άρα είναι λίγο άγνωστο σχή ο ρόλο τη Τουρκία. Σα ευχαριστούμε πολύ. Είναι ΑΟΣ, βέβαια. Σα ευχαριστούμε πολύ, κύριε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, πού πάμε. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να συνομιλήσουμε με τον επίκουρο καθηγητή Διεθνών Σχέσεων στο Πανεπιστήμιο Λευκοσίας, τον Μιχάλη Κοντό. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα.